Για τον Φελίπε, μπάλα στο Παπάζογλου, 1-0 ο Άρης. Δεν είναι ομάδα, είναι θρησκεία, είναι φωτιά που δεν σβήνει ποτέ. Ο Νέτο άφησε για τον Κάλβο, τώρα είναι ο Κόκε. Για τον Φελίπε, μπάλα στο Παπάζογλου, 1-0 ο Άρης. Με τον Θάνο Παπάζογλου στο 76ο λεπτό. Εκπληκτικό τελείωμα της φάσης από τον επιθετικό του Άρη. Το 1-0. Πάρα πολύ ωραίο γκολ, ωραίος συνδυασμός έγινε και το ρίσκο αυτό που έκανε ο προπονητής του Άρη έπιασε, γιατί οι δύο φορ προβλημάτισαν την αντίπαλη άμυνα και δημιουργήθηκε κατάσταση και μπήκε ένα γκολ που είναι πάρα πολύ σημαντικό και σημασία έχει να κρατηθεί μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Από την παλιά του Κόκε δεν έφυγε η μπάλα. Κατέληξε στον Παπάζογλου και αυτός εκτέλεσε τον αντίπαλο τερματοφύλακα του Ρατζέλοβιτς. Δείτε πάλι εδώ προσπάθησε ο Τούτοριτς, η μπάλα στον Παπάζογλου, το 1-0 στο 76. Δεν είναι ομάδα, είναι θρησκεία, είναι φωτιά που δεν σβήνει ποτέ.